Πίνδος Γρεβενά. Πρόγραμμα Live. Ένα έργο με στόχο την ομαλή συνύπαρξη των μεγάλων σαρκοφάγων με την ορεινή γεωργία και κτηνοτροφία της περιοχής, καθώς και η συμβολή στην αποτελεσματικότερη διαχείριση του Εθνικού Πάρκου Βόρειας Πίνδου από τον αρμόδιο φορέα διαχείρισης. Με παρεμβάσεις σε ζητήματα που αφορούν τη μαύρη πεύκη και την υλοτομία, τη βελτίωση της φυσικής τροφής της αρκούδας και τη διαχείριση περιστατικών σύγκρουσης αρκούδας αγροτών σε συνδυασμό με την υλοποίηση εκτροφείου σκύλων ελληνικού ποιμενικού. Με παρουσία στο διαδίκτυο στο pindoslive.gr και διαδραστικά μέσα, προγράμματα ευαισθητοποίησης κοινού και εθελοντισμού, κέντρο ενημέρωσης, σεμινάρια και δικτύωση με άλλα προγράμματα live. Ανθρώπινη δραστηριότητα και άγρια ζωή σε αρμονική συνύπαρξη. Πίνδος Γρεβενά, με τη συνεισφορά του χρηματοδοτικού μέσου Live της Ευρωπαϊκής Κοινότητας.